συναίσθημα ήταν τρομακτικό. Να βλέπεις να καπνίζουν τα πάντα και να βλέπεις τη φωτιά να έχει περάσει και να μην μπορεί κανείς να κάνει κάτι. Η φωτιά στην Περικλέους αναζωπυρώθηκε και έγινε αυτό το κακό. Που σημαίνει ότι ναι, μεν τα ελικόπτερα ρίξανε νερό, αλλά κάποιος δεν είχε επίγειες δυνάμεις εκεί πέρα να κοιτάζει την αναζωπήρωση. Είναι μια μεγάλη απογοήτευση, γιατί δεν υπάρχει τόσο ασφάλεια και είναι και τα σπίτια που καίγονται και οι καημένοι άνθρωποι που ζουν σε αυτά τα σπίτια πώς θα νιώθουν. Και είναι ένα περίεργο συναίσθημα. Ό,τι θες αγάπη, εγώ βρήκα κι άλλη βρύση λίγο πιο πάνω. Ό,τι θες.